他到看东西是不会不含水。几个月的井不给开呀？嘎，从中开到过。一个月井，一个都要开。哦，井了，都一样井。没多事，你这什么车啊？那哎了。走。Γενικά δεν μου άρεσε να περιαχτολογώ, αλλά πιστεύω ότι έδωσα τον καλύτερό μου εαυτό. Εννοείται ότι πάντα έλαβα υπόψη μου το γενικότερο πλαίσιο της σύνθεσης και γενικά το έβαλα δίπλα στην ιστέρητα γιατί πιστεύω ότι είναι υβρίδιο, φαίνεται αυτό πια. Ναι. Ωραία. Και νομίζω αυτό. Τα υπόλοιπα γενικά πιστεύω ότι το δικό μου έργο δεν χωράει πολλές αναλύσεις και ότι ό,τι ανάλυση είναι να γίνει, ας την αφήσω στο κοινό μου. Σκοπεύω να κάνω άπειρες διακοπές στη ζωή μου. Κοίτα. Το πήγε σοβαρό και πιστεύω.